told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, week, your month, or your year. But I'll be there for you. I'll be there for you. I'll be there for you. Hello guys, NZ Films εδώ. Έχω και το NZ Games. Σήμερα παίζουμε World Conqueror 3. Τώρα, από ό,τι καταλάβατε, δεν είμαστε στο συνηθισμένο πολυθρόνα. Γιατί βαριέμαι να πάω μέχρι την πολυθρόνα. Και είπα να κάνω ένα βίντεο στο World Conqueror 3. Για όσους ξέρουν, αυτό το παιχνίδι μου αρέσει πάρα πολύ, μα πάρα πολύ όμως. Ακούγομαι, λοιπόν. Το δούμε στο edit αυτό. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα τι θέλω από εσάς, θέλω να πάτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, θέλω να πάτε να κάνετε ένα subscribe σε αυτό το κανάλι και πάμε για μάχη. Λοιπόν, αυτές είναι οι χώρες, μισό να σας κάνω περιήγηση στο map. Από ό,τι βλέπετε, αυτές είναι οι χώρες. Εδώ πέρα βλέπεις πόσα λεφτά έχεις, πόσα τέτοια έχεις και πόσα από αυτά τις μαλακίες έχεις. Εδώ πέρα βλέπετε τις χρονολογίες. Εδώ πέρα βλέπετε τι χρονιά είναι, δηλαδή άμα φτάσουμε στο 1943 μπορώ να ξεκλειδώσω αυτό. Εδώ πέρα βλέπετε όλο το map, ποιες χώρες είναι. Εμείς σήμερα και για τα επόμενα βίντεο, άμα δεν μου προτείνει κάποια άλλη χώρα, θα πάρουμε την Γερμανία. Το ξέρω πως θα χάσω γιατί είναι 3 αστέρια χώρα, δηλαδή δες, είναι 3 αστέρια χώρα και θα χάσει, δηλαδή άμα πάρεις τη Ρωσία θα χάσεις. Ενώ άμα πάρεις ένα αστέρι χώρα που έχει σαν τη Βουλγαρία μπορεί να νικήσεις, έχω νικήσει με Βουλγαρία. Το point του παιχνιδιού είναι να σκοτώσεις όλους τους εχθρούς σου. Υπάρχει και το campaign, αλλά ποιος θα πει να παίξει campaign. Οπότε πάμε για Γερμανία τώρα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχουμε τους Γερμανούς στρατηγούς που σε λένε σένα. Πάουλους! Δεν ξέρω γιατί είπα έτσι. Πάουλους! Ωραία, οπότε έχουμε τον Πάουλους. Γιατί το λέω έτσι, anyway. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε attack στην Πολωνία. NZ Films. Γάμισα το μπουστί. Λοιπόν, τώρα μπούμε από εδώ, θα χωθώ. Αγχώνομαι έξω, θέλω να χωθώ. Πόσα φράγκα έχω, δεν βλέπω με το facecam. Θέλετε και facecam. Θα το βάλω εδώ πάνω, να μην βλέπω. Χριστό! 240 ευρώ έχουμε. Εντάξει. Θα τη βγάλουμε, το νίκη είναι 210. Παιδιά, την νοικιάζουμε τη χώρα. Μην σπάσετε τίποτα, είμαστε στο νίκη στη χώρα. Λοιπόν, νοικιάζουμε τη Γερμανία αυτή τη στιγμή. Μην σπάσετε καμιά πόλη. Λοιπόν, τώρα κάνε counter attack. Πουμ. Πώς κάνω έτσι counter attack ρε σαν boss. Τι λέω ρε μαλάκα. Λοιπόν, πλέον απορώ και εγώ με τα βίντεο μου γιατί υπάρχουν, αλλά εντάξει. Όλοι οι σοφοί άνθρωποι φτάνουν σε αυτό το σημείο. Εμένα εννοώ δηλαδή. Γιατί και εγώ είμαι πάνσοφος. Είμαι γκουρού των εποχών μας. Τι λέω ρε μαλάκα, μιλάω μόνος μου. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έτσι, πάρ' την πόλη, πάρ' την. Πάμε. Έτσι μαλάκι σουβλάκι θα σας πάρω. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε το γνωστό waiting attack. Θα περιμένουμε κάποιος μαλάκα να πάει να τεθεί στην Ιουγκοσλαβία για να την πάρουμε. Γιατί μαλάκι όλοι μπάσταρδα είναι. Θα το κόψω. Βασικά θα το κόψω, θα το αφήσω μέσα για να είναι πιο awkward το βίντεο. Θέλω να σας χαλάσει τα καλοκαίρια, φαρισαίοι. Λοιπόν, μήπως καλύτερα να μιλήσω στους φανς του Φαρισαίους. Δεν με νοιάζει. Φαρισαίους θα τους λέω από αύριο. Λοιπόν, παιδιά, σας έβγαλα νέο όνομα Φαρισαίο. Εντάξει, πλάκα. Λοιπόν,
Πόσα λεφτά έχω ρε. Έχω πολλά φράγκα. Φλεξ, πια. Μπουμ. Φύγατε, σουβλάκι. Πάμε τώρα παρατρούπερ. Άντε, για μαλακές. Λοιπόν, αυτό είναι το κακό με αυτό το παιχνίδι, πως παίρνει πάρα πολύ ώρα για να πάρεις μια πόλη, ας πούμε. Λέει ο άνθρωπος που πήρε μια πόλη σε 2 γύρους. Αλλά μαλάκες, αν έχετε το Θεό σας με αυτή την πόλη, πρέπει να την πάρω στα 17 γύρους αργότερα. Πάμε να δούμε πως θα πάμε με τη Ιουγκοσλαβία. Γαμιέται, παίρνω, χώνομαι. 65 damage. Μας γάμισε ότι πας. Μαλάκα, αυτός έχει βάλει cheat. Δεν γίνεται να βάλει cheat, να κάτσει πίσω το damage. Λοιπόν, τώρα πας από εδώ, εσύ. Δεν τον γάμισες καλά, οπότε φύγε από μπροστά μου, φάρισε. Λοιπόν, στείλε τάγκ. Θέλω τάγκ. Αγχώνομαι χωρίς τάγκ. Τι κάνω ρε μαλάκα. Συγγνώμη παιδιά αν αυτό το βίντεο είναι αρκετά cringe για τα φτωχά μυαλά σας, αλλά... αλλά είναι τέχνη. Είναι τέχνη, είναι too much. Πάμε να πιτεθούμε σε αυτό το boost τώρα. Σόφα μαλάκα. Μαλάκα. Κάνω ένα πόσο και όταν επιστρέψω θα έχω ελπίσει να πάρω καμιά πόλη, έτσι. Ακόμα να πάρω πόλη. Όχι και υποβρύχια. Α, ναι ρε μαλάκα, τα ξέχασα, είχα υποβρύχια ρε μαλάκα, θα έπαιρνα τα λιμάνια βρε κάμω. Παιδιά, ξέχασα τα υποβρύχια. Ποιος νοιάζεται. Και πίνα υποβρύχια και καταστροφές, υποβρύχιες, καταστροφές. Τι θυμήθηκα ρε μαλάκες. Όπως ο τερζής θα βγαίνω, θα πίνω και λόγο δεν θα δίνω. Έχω κολλήσει τώρα. Πάμε για αυτό την πόλη. Αντί για φαρισέ, θες και το κρακάω. Πήγαινε πρώτος επίθεση εσύ αγόρι μου, να φας γερό πούτσο. Πάμε. Δεν θέλω φλογές, τον έχεις. Ρίχτου μέσα η μάμπα, δώσ' του νέζι. Ένα λυπή, να φέρα μου γη. Ας σταματήσουμε λίγο. Πόσα έχουμε, 226 τζάνερα. Sorry αν αυτά που λέω δεν βγάζουν νόημα, παιδιά. Πραγματικά συγγνώμη. Αν είναι φαρισαίοι, δεν ξέρετε τι είναι τα τζάνερα. Λοιπόν, περιμένουμε τον επόμενο γύρο για να την πάρουμε τώρα την πόλη. Θα την πάρουμε με 2 βήματα, μαλάκα. Έτσι. Πάω αριστερά. Αυτό το βίντεο τραβάει πάρα πολύ. Αχ. Πάμε ρε μαλάκες, τουλάχιστον να πάρω το Βέλγιο ρε παιδιά. Δεν σου λέω, η Πολωνία κοντεύει να πέσει ρε μαλάκα τώρα. Και δεν έχω πάρει ακόμα το Βέλγιο. Βασικά όντως ποτέ έπεσε η Πολωνία και μετά το Βέλγιο. Δεν πειράζει ρε μαλάκα, δεν πάμε με την ιστορία τώρα, πάμε γιόλο. Γιόλο. Δεν ξέρω τι κάνω αυτόν τον ηλίθιο θόρυβο όλη την ώρα. Πώς θα πεθάνεις με την ησυχία σου, ας πούμε, με 15 γύρους εδώ πέρα. Γαμίστε. Το γαμίσω τώρα. Θες και τέτοια. Βέλγιο. Δεν μας τα πες αυτά. Belgium.
Ωραία, μόλις πήραμε το Βέλγιο, τουλάχιστον πήρα και μια χώρα κιόλας. Μην ονομάσετε και για νουμπά. Μου ονομάσατε για νουμπά. Εντάξει, μην ονομάσατε. Οκ, δεν θέλω ονόματα. Ονόματα δεν λέμε. Διευθύνσεις απ' την άλλη. Λοιπόν. Πάμε να κάνουμε τους Σοβιετικούς τώρα. Θα αλλάξουμε την ιστορία. Χαϊ. Αυτό είναι το γερμανικό γέλιο. Πόση ζωή έχει αυτός ο πατάτας. Είναι πολύ μακριά για τη Βαρσοβία. Λοιπόν, ξεστή. Ανέβασε κι άλλο τάνκι από πάνω. Μαλάκες, τι έχει γίνει. Έχω πάρει 2 χώρες έτσι μαλάκες, έτσι. Μαλάκα, τι κάνω, μαλάκα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, παιδιά, κάντε ένα like, κάντε και ένα subscribe άμα θέλετε να συνεχίσετε. Όχι, κάντε ένα like άμα θέλετε να συνεχίσετε, κάντε ένα subscribe στο κανάλι έτσι κι αλλιώς. Στο επόμενο βίντεο, δεν ξέρω αν θα έχουμε Gold Conqueror, αναλόγω πόσα likes θα πάρει. Τα λέμε soon enough. Άμα θέλετε να συνεχίσετε το Prison, πείτε μου.